κέντρο της Αθήνας γύρω στις 11 η ώρα. Ήταν με μια γριά που έψαχνε για ταξί. Είσαι διαθέσιμος? Ναι, γιαγιά, παίρνω. Πού θες να σου πάω, γιαγιά? Σε Παδαρέκο Ταφείο Αθηνών. Τέτοια ώρα, τι να κάνεις? Έχω τον άντρα μου εκεί πέρα και δεν του είχαν στο καλυζέι μου, ρε. Άντε, σου πάω. Ευχαριστώ. Πάμε. Φτάσαμε, γιαγιά. Έχουμε σε 5 λεπτά. Η γιαγιά όμως άρχισε να έρθει. Περάσανε 1-2 ώρες και τελικά πάει στο ταξιτζή. Συγγνώμη για την αγωφάρη, ταξιτζή. Αλλά ξέρεις κατάλαβες. Λοιπόν, πας μείνει στο δεύτερο που έχω κάτι συγγενείς. Να σε αφήσω έτσι. Να σε πάω, γιαγιά. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Έτσι πως πηγαίναν όμως στον δρόμο, ο ταξιτζής κάνει μία από τον καθρέφτη και παρατηρεί ότι η γιαγιά είχε λίγο αίμα στο χείλο της. Δεν έδωσε σημασία και προχώρησε. Δώσε στο δεύτερο νοικοκυριό του δρόμου. Έρχομαι σε 5 λεπτά. Περάσανε 2-3 ώρες πουθενά η γιαγιά. Μετά από κανένα τρίωρο επιστρέφει πάλι στο σπίτι. Sorry, την πόρτα, sorry. Δεν βάζει μέσα στο τρίτο. Τελευταία διαδρομή. Άντε, να σε πάω στο τρίτο νοικοκυριό, αλλά μετά θα πάω σπίτι σου, εντάξει? Οκ. Έτσι όπως πήγαινε πάλι ο ταξιτζής, κάνει μία άλλη μία που τον καθρέφτη να δει και παρατηρεί ότι έχει περισσότερο αίμα στο χείλο. Δεν έδωσε σημασία και προχώρησε. Έφτασε στο τρίτο νοικοκυριό. Έρχομαι σε 5 λεπτά. Σιγά τις πόρτες. Η γιαγιά άρχισε να έρθει. Περάσανε 3-4-5 ώρες. Έτσι όπως περίμεναν όμως το ταξιτζιά που μουσικής από το ταξί, ξαφνικά ακούνε το ραδιόφωνο «Προσοχή, έρχεται». Μια γιαγιά πρόσπισε από το νοσοκομείο, πηγαίνει στα νεκροταφεία, ανοίγει στα άκουσα του τρίτου γιατρούς. Ο ταξιτζής μιλάει. Δεν έχει δει, λέει έχει δει. Δεν έδωσε σημασία και περίμενε μέχρι τη δουλειά. Μετά από πολλά ώρα, κάνει τη δεύτερη ταξιτζής. Σώπα ρε, θα φάσεις συνάφτης. Συγγνώμη. Η γιαγιά ήταν τελείως ανακατωμένη, μέσα στα αίματα. Ο ταξιτζής τώρα αναρωτήθηκε και τη ρωτάει. Γιαγιά, να σε ρωτήσω κάτι. Ναι, τέτοιο μου. Άκουσες τη ενώ απαραίτητα. Ναι, τι τραγούδια. Κατζιάννη. Σοβαρά, τι τα Άκουσα έχασα. ένα έκτακτο που λέει ότι μια γιαγιά πηγαίνει στο νεοδίκτυο στο νοσοκομείο, πηγαίνει στους τάφους, ανοίξει και παίρνει νεκρούς. Τι ξέρει.